Τι έκανε έτσι? Τι έκανε έτσι? Παιδιά! Σε βλέπω. Παιδιά! Σε βλέπω. Παιδιά, είναι στη νομίζω γέφυρα. μπάκαρε λίγο. Είναι στη γέφυρα. Γιώργο, κατέβα κάτω δεν τρόχλει. Your phone linking. Your phone linking. Γιώργο, κατέβα κάτω, Γιώργο, κάνει το Peter Griffin. Όχι, Ρότζερ. Βλέπω έναν μαύρο. Α, ο Χάρης. Γιώργο είμαι. Είχαμε το σπίτι σου. Περίμενε, ερχόμαστε ρε, τρόλι. Κοντομίχαλε. Κοντομίχαλε. Ερχόμαστε μέσα στο κτίριο, περίμενε. Over. Γιώργο, όχι πάλι, όχι. Over. Πετάξτε τα walkie-talkie εδώ πέρα. Κρατήστε ένα flashbang στο χέρι σας. Όλοι τα walkie-talkie αφήστε τα εδώ. Όλοι να έχετε ένα flashbang πάνω σας. Δεν έχω. Παιδιά! Σκυλίσιο! Παιδιά! Και έτσι! Υπάρχει Πες μας τι είδες, κόμρad. Υπάρχει ένα καλό παιδάκι μέσα με πλάδωτάκια που σέρνεται. Α, τόσο καλά! Πού είναι το Firex, Jump? Πάμε να βρούμε το Firex που μας έλεγες. Πάρτε τα μικρότερα. Περιμένετε, δώστε μου μισό λεπτό, δώστε μου μισό λεπτό να δω κάτι. Ωραία, παιδιά, πάρτε τα walkie-talkie από κάτω και πάμε να βρούμε το Firex. Είδατε. Όχι. Ναι, καλά, ευτυχώς. Το Fire X το όμως θα να το ξαναβρεις. Στο άπειρο και ακόμα παραπέρα. Πήγε. Μαλάκες. Πού πάμε? Fire Exit έχει δύο μαλακίες πάνω. Να, εδώ. Πού το? Όλο ευθεία από εδώ. Πάμε. Το βρήκα το Fire Exit. Roger, πάμε να πάρουμε jetpack. Μαύρος. Παιδιά, έχει νυχτώσει over. Αλλά και δεν μπορώ. Δεν ξέρω τι κάνει. Παιδιά, πεθαίνω. Πεθαίνω. Είμαι ένα HP. Είμαι bright red. Και τον άλλο. Ανέβα, έλα, είναι εύκολο. Είναι εύκολο αν το πας λίγο μπροστά. Πού είναι? Μπράβο. Εδώ, βλάκα. Πάμε μέσα. Γιώργο, είμαι critical injury, πεθαίνω. Όπα. Παιδιά, είμαι critical injury. Δεν τα ακούω. Χάρη, πήγαινε βήρα το τέρας και σώσε το Jump. Πρέπει να σώσουμε τη ζωή του. Φέρε μου το.
Το σκοτώσατε! Όχι, δεν το σκοτώσατε. Δεν πειράζει. Γιώργο, έχει 3 τέρατα! Γιώργο, φύγε ρε βλάκα. Γιώργο, έχει 3 τέρατα μπροστά σου. Νομίζω πως το βλέπω. Γιώργο, θέλεις teleport! Το κάνω teleport. Δεν μπορούμε να τον αφήσουμε να πεθάνει. Α, άστο, βγήκε απ' έξω. Πώς βλέπω την κάμερα από εδώ. Push monitor. Σκοτώνει χαλά. Από εδώ πώς βλέπω την κάμερα, από εδώ, από το εξαιστερό μην είναι. View monitor, view monitor. Ναι, ποιος είναι?